Ανακηρύσω τον κύριο Νίκο Αναστασιάδη. Νικίας Αναστασιάναξ, άρχον 7ος της νήσου Κύπρου εστί. Τούτου σταυρίδιν μαλασθενή καταβαλλόντος, οι οπαδοί Κυμβάλης και Φεδρής της προσώπης εόρταζον. Χαίρε Αναστασιάναξ, Αναστασιάναξ χαίρε. Η δε γυνή, Ανδρομάχη, μουστακούδι γένεθλον, θυγατέρας 2, τούτο εδωρίσατο. Νικίας Αναστασιάναξ, εν Αθήνες τέχνην δικανικήν και ρητορίαν εδιδάχθη. Άπαντες, τούτον μέγαν ρήτορα λέγουσιν είναι και δικαίως την αρχήν παραλαβήν. Ο της νήσου Κύπρου άρχον με συμβριάζει καθημέρα καθεύδον. Ιφηγένεια. Των διάλογων γράψασα, γλώσσαν αρχαίαν, ιστορίαν τε και των βίων των προγόνων ημών ενάπκη διδάσκεται. Εντο του Αναστασιάνακτος μεγάρο, 7 κήλικες επί της τραπέζης εισήν. Άσο άρχον οργύλος ον, ριγνίνε ήωθε. Οι διπουργοί των κηλίκων απέχεσθε έπιθον. Χαίρε ο άρχον. Άπαντες οι ενάπκοι σπουδάζοντες αγάλλονται τη συνήκη. Χαίρετε, ο φίλοι. Είδομεν πάνι ορών, πέδας συνετούς την αρχαίαν ημών γλώσσαν μαθάνοντας. Πέδας λέγεις, πρόεδρε, ουκ εννοώ. Σαφώς, πέδας ορίμους, ου γυραλέιεστε, ασμένος σπουδαιοτριβείτε και ενάπκην φυτάτε. Ήομεν τους ημετέρους διδασκάλους, άγαν χέριν σπουδαστάς ορεγωμένους του μανθάνι διδάσκοντας. Άπαντες ενήλικες εσμένο άρχον, γαυρούμεθα επί το έργο. Τα καλά κόπης κτώνται ως έπος υπήν. Επένου την χάνομεν πολλάκης εκ Μαρίας της Κυπρίας, Μαρίας της εκ Θεσσαλονίκης και Κωνσταντίνου του Κρητός. Αλλοβίος ημών ούρα διοσέστην. Τάλανες ημείς. Άγε τι λέγε, τι στέει, άραγο και νεβέζος. Τι πράξω σπούδαστε. Πρόεδρε, νύφε και μέμνησο απιστήν. Αλίσθητο οργίζεσθε ούκαν δροσοφού. Είτε άνδρες και γυναίκες ημών χαλεπώς φέρουσι και δυστυχούσιν, επί άπαντες οι σπουδαστέ αναγιγνώσκοντες συγγράμματα και βιβλία διάγομεν. Ελιχνίων όζουσι τα ενδύματα ημών. Αναγιγνώσκομεν πολλά βιβλία, και τούτο πάνι χαλεπών έστιν της ημετέρης οφθαλμής. Πλήστη ημών ου καθεύδομεν καλώς, και οψί κοιτάτε, και γλαμυρά έστιν τα ημέτερα όματα. Τι περί τούτου πράξω. Ερώσει ο άρχον. Οι εν Κύπρο οικούντες δεινώς έχουσι και τα γαρ χρέα την ηχθόλην στρέφειν αυτούς ποιούσι. Οι γονίσταοι αυτών παιδεία ψωμίζειν ου δίναντε, των δαγαθών απάντων δίντε. Γέροντες παινίας και ενδίας ένε καθανούνται. Δάκνη ημάς τα χρέα. Οι δετέροι καλούμενοι την ίσον σπαράτην βούλονται, ημάστε πάντα σαν τύπρικα πολλήν. Πέλαγος κακόν ορό. Δι υπουργούς δαπάνα συντέμνην δια την κρίσιν, κι προφθόροι την αφικνούμενοι στην ίσον άπαντα εθέλουσιν προς βίαν χειρόσασθε. Βούλονται αρπάσε το ταμείον ημών, παίξε τους εν γη προμένοντας και τα επιδόματα αυτών. Ορεγόμενοι του θαλατίου ημών πλούτου ψεύδοντέτε και καταψηφίζονται της ημετέρας πατρίδος και διαβάλλουσιν ημίν. Τούτο όμοιο το κλέπτην εστί. Ποθούνται στα των Κυπρίων αγαθά έφνης ναύς μετατροκτώνει στην ίσον πέμπουσι νυκτός. Προσβάλλουσι δε Κύπρο και μιένουσι άπαντα και αρπάζουσι των οβολών ημών. Ο των ανθρώπων βίος πικρός έστι δια τους τρόκτας. Χερνιψάμενοι της Ευρωπαίης οι μας θείην επίγονται, τη Μερκέλη, τη Βελπουλέσκη. Νη τον δία, άπαντα τα οικία κακά είδα. Εγώ μεν, οφείλει, τούτο μέγιστον κακόν είναι νομίζω. Κι προφθόροι ούχ αρμόδιοι η σύντης πράγμαση ημών. Φορτία βαρέα και δυσβάσταχτα επί τη θέασιν, επί τους ώμους των ανθρώπων. Δίδει χρημάτων ως Δημοσθένης έλεγε. Ο άρχον... Πάυσον ηλέκτρα. Ιφηγένεια ο άρχον. Φίλοι Ιφηγένεια συγνώθημη, χρήμε βοηθήν τις πολίτες και της θλίψεως κοινωνήν. Πρέπει με υπουργήν και ημίν χρέος έστι της άρχουση αρρήγην την παιδεία. Ουδείς ημών ολιγόρος διάκειται.
λαβών την αρχήν εγκυή κινημήν τούτο, εμπεδό όρκον, δόξα λαμπράν και κλαίος λείψομεν εαν νόμους φυλάτω. Ο άρχον σώσον την σχολήν ημών, ανάγκη εστίσει τίνην κίδεσθε τους οφθαλμούς ημών επιγαρούτι ως φλόξ πυρός εγένοντο. Εξεστήσει παρασχήν ημίν οματογιάλια. Νη τον δια τούτο πράξω. Οικετεύομεν σε ο άρχον. Μη προσγονάτων της νεογάμου κόρης και του συμπενθέρου τα δίδακτρα αύξανε. Της γαρουσίας ημών εστερήθημεν. Δίκαια είναι αλέγω πέπιθα. Δεξιάς διδομήσει. Και λέγομεν σε ο Αναστασιάναξ, μη τους διδασκάλους ημών εκβαλήν κρίσεως οικονομικής και δυστοκίας ένεκα. Άπαντες καλήσει την μορφήν αγαθή, σόφρον έστε και σοφή. Οικετεύομεν σε ελέησον αυτούς. Υπισχνούμε. Και έλεγε ο άρχον, πετρίδιν δούνε ημίν φάρμακα άνευ χρημάτων και καρμένοι εν χροεσμέν. Νη τον διαν όμνημη. Χάριτας οφειλωμένσι. Αλλά ο άρχον πώς μαχόμεθα μικροί όντες τις τρόκτες, βούλονται γάρ αρπάσε τα αγαθά ημών. Τι είπομεν αυτής? Μολόντες λάβετε.